Καλημέρα! Καθημερινά ανοίγω το κατάστημα μου με θετικότητα και αισιοδοξία και σας καλωσορίζω να έρθετε, σας κοπιάζω να έρθετε για να πάρετε αυτήν τη θετική ενέργεια που πρέπει να μεταδίδουμε όλοι. Λοιπόν, το Πάσχα δουλεύουμε το κανονικό μας ωράριο, μέχρι και το Μεγάλο Σάββατο για να ξέρετε, το 9.30 με 2 μας του Σαββάτου. Σας ενημερώνω ότι φτιάχνω καινούργια βραχιόλια. Κάποια είναι ένα στο είδος, γιατί είναι με το τελευταίο υλικό που έχω. Κάποια είναι καινούρια, όπως αυτά τα chunky βραχιόλια με ροζ χαλαζία, τα οποία έχω και σε μάτι του τίγρη με σταυρουδάκι και συνδυασμό στο 2. Έναν υπέροχο βραχιόλι ροζ χαλαζία, εξαιρετική ποιότητα, απίθανο φορεμένο, πολυγωνικά κομμένο. Επίσης έχω λίγα κομμάτια καινούρια φεγγαρόπετρα μενταγιόν με ουράνια τόξα και πάμε να φτιάξουμε αντρικά βραχιόλια με σταυρουδάκια, καπνία χαλαζία με μάτι του τίγρη. Ξεκινώ τώρα να φτιάχνω και το φάλκονα με καπνία χαλαζία και σταυρουδάκι μαύρον αχάτι. Ξεκινώ